Μια ωραία πουτανίτσα είσαι. Πραγματικά. Βασικά είναι το άπαθο βάθος, μαλάκα, του... Κάσε, είσαι μια ωραία πουτανίτσα. Όχι του Μπιλάκου. Δεν υπάρχει τερματισμός. Έχω ακούσει ότι μπήκε στο ρεκόρ Guinness η μάνα σου, μαλάκα. Είναι αλήθεια. Γιάννο, τι λες και εσύ? Μια ωραία πουτανίτσα. Μια ωραία πουτανίτσα. Είναι ο Godfather και ο Blazer γαμιέται από πίσω. Μια ωραία πουτανίτσα. Μια ωραία πουτανίτσα. Είναι ο Blazer που γαμιέται και ο Godfather τον παίρνει από πίσω. Μια ωραία πουτανίτσα. Πώς είναι έτσι γάμα την τρέλα μου? Φίλε, βλέπεις, ξέρω εγώ, τον Godfather που είναι 2 μέτρα και βλέπεις και τον Blazer από δίπλα να κρύβεται που είναι 1,50, ξέρω εγώ. Μαλάκα. Το βλέπεις, είναι πολύ τρόλι. Το 1,50 μας έχεις βρει στο δρόμο, τους έχει Το φυτέψει 1,50 ρε φίλε, που αν τους αθροίσεις μαζί θα βγάλεις με τα βίας 3 μέτρα, ξέρω εγώ. Άντε και γαμηθείτε ρε γκέις, άντε και γαμηθείτε. Μιλάγω, ακούς, ξέρεις τι έγινε στο LAN, ρε? Τι? Όλοι όσοι με είδαν χέστηκαν πάνω τους, κανένας δεν μου κόλλησε από όσου με έβριζαν. Ούτε ένας. Αφού είσαι άντρας ρε. Τι είμαι? Τι είμαι ρε φλόρε? Είσαι ανήρ. Ανήρ είμαι και εσύ είσαι πατήρ. Εσύ είσαι ανήρ. Θα πάω να βάλω νερό. Χαίστηκα. Μαλακισμένο. Ρίζλα, όμορφε, δεν μας είπες ρε. Δεν είχα Πώς σε λένε στο Facebook? Ρε Ρίζλα, βλέπω εδώ πέρα να πούμε πόσους δείχνεις. Ωραίος ρε, καλώς ξέρεις. Τι ρε μαλάκα? Είναι κοκακόλα αυτό βρε βλάκα, ζών. Είδα, κρασί είναι ρε μαλάκα, θες να πιούμε? Είχαμε μπύρα ρε μαλάκα, θα κάνουμε στο μάχη μας μπουρδέλο. Έτσι όπως το είπα. Πίνουνε μπύρες ρε μαλάκα, ακόμα μπύρες πίνουν. Πόσους βαθμούς μοιοπίας έχεις ρε φίλε, γιατί σε βλέπω εδώ πέρα με τα μπαδομπούκαλα να πούμε. Γάμισέ με ρε μαλάκα. Ρωτά τη μάνα σου, είχα Γιώργη. Γιατί κλαις ρε, γιατί κλαίτε ρε μαλάκα, πολύ κλαίτε ρε πούστη εκεί. Αφήσεις να account, θα σου δείξω μια αποκαλυπτική φωτό. Λοιπόν, μάγκες, καλό βράδυ. Μπιλάκο, να σου πω ρε, βάζε και άλλους δονητές, βάλε κούτσουρα. Όχι, κάτσε εδώ, θέλω να τον βρίσω κι άλλα. Όλα. Όχι ρε μαλάκα, βαρέθηκα. Να σου πω Γιάννο, άρχισε να βάζεις κούτσουρα στο μουνί σου, μήπως τι θα φτάσει στο βάθος της μάνας σου, Έλα, συμβουλή είναι, μήπως... You were moved. Channel switched.